Οι πολίτες της Βουλγαρίας συνεχίζουν να μποϊκοτάρουν τις μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, αντιδρώντας για τις πολύ υψηλές τιμές που βλέπουν καθημερινά στα ράφια τους. Το μποϊκοτάζ είχε ως αποτέλεσμα να μειωθεί ο τζίρος των καταστημάτων σχεδόν κατά 30%, σύμφωνα με μέσα ενημέρωσης της χώρας. Ο κόσμος πιστεύει ότι η αντίδρασή του θα καταφέρει να ρίξει τις τιμές. Не одобрявам изключително агресивната политика на големите хранителни вериги. Привличат клиенти с рязко сваляне на цените на определени продукти, които лесно човек сравнява, примерно на 10, 15, 20 продукта. Всичко останало е с много високи наценки. Σε αυτό το μικρό παντοπολείο, η ιδιοκτήτριά του αναφέρει ότι οι πελάτες έχουν αυξηθεί από τότε που ξεκίνησε το μποϊκοτάζ στα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Клиенти, които си пазаруват и основни хранителни продукти, като захар, брашно, кисело мляко, олио. За мен е важно отношението към клиента. Когато имаш отношение, той се връща обратно. Οι εθνικές αρχές και ορισμένες κρατικές ρυθμιστικές υπηρεσίες λένε ότι έχουν ξεκινήσει ελέγχους. Следим как се предоставя информация на потребителите, дали има заблуда, също така за верността на цените, нереалистични промоции. Οι διοργανωτές της διαμαρτυρίας απαιτούν από τα σούπερ μάρκετ να περιορίσουν τα περιθώρια κέρδους τους στα τρόφιμα σε λιγότερο από 30% και ζητούν από το Κοινοβούλιο να ψηφίσει νομοσχέδιο για τη ρύθμιση των τιμών.